Λοιπόν, εδώ έχω φάει ένα άγκιστρο, γι' αυτό φωνάζουνε, κοκκινίζουνε. Το βάλουμε και το άγκιστρο να ηρεμήσουνε, ωραία. Άρα λοιπόν το ένα είναι αν είναι το radio button female, το άλλο είναι αν είναι το radio button male. Να βάλουμε και το τελευταίο. Συγγνώμη. Να βάλουμε λοιπόν και αυτό εδώ. Έξω να έχουμε την ίδια με τα υπόλοιπα. Μισό λεπτό, έχω κάνει χαζομάριστο εδώ. Να φτιάξω τα άγκιστρα όπως πρέπει. Αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Να μην είναι άλλαντάλλον. Λιγάκι. Έτσι περισσότερο, γιατί δεν έχει θέμα για το οπτικό του πράγματος, για να καταλαβαίνουμε εμείς τι έχουμε κάνει, σας το φτιάχνω. Δεν έχει θέμα στοίχησης δηλαδή. Ωραία. Ενός κακού μεριά έπονται, ένα λαθάκι είχα κάνει στο κόπι το αρχικό. Τέλος πάντων, εδώ λοιπόν θέλουμε αυτό να γίνει other. Και αυτό εδώ το ίδιο. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Και αφού ελέγξαμε ποιο από όλα τα radio button έχει επιλεγεί, πάμε να το προσθέσουμε αυτό και στο μηνυματάκι μας. Εκτός λοιπόν από το hello και το όνομα, να συνεχίσουμε να βάλουμε ένα κενό για να μην κολλήσουν και να βάλουμε και τη μεταβλητή Gen εδώ. Ωραία. Και το ίδιο ακριβώς πράγμα θα κάνουμε και από κάτω για το message box. Να βγουν και τα ίδια μηνύματα. Για να δούμε ότι για να μην κοκκινίζει τίποτα, λογικά καλά έχουν πάει τα πράγματα. Πάμε λιγάκι να το τρέξουμε, να δούμε ότι δουλεύουν μέχρι στιγμής όλα σωστά. Ωραία. Πάμε να βάλουμε εδώ ένα όνομα πάλι. Ας επιλέξουμε και το φύλλο. Έλα. Εδώ. Να πατήσουμε submit. Μια χαρά δουλεύει. Ας δοκιμάσουμε και κάτι άλλο. Ότι δουλεύουν όλα σωστά. Έτσι τα radio button ξέρετε ότι έχουν την ιδιότητα να μπορούν ένα τη φορά να είναι επιλεγμένο. Δεν μπορώ να επιλέξω πάνω από ένα. Σε αντίθεση με τα checkbox που θα τα δούμε αμέσως μετά και μπορώ να επιλέξω όσα θέλω. Λοιπόν, είδαμε ότι δουλεύουν και οι τρεις επιλογές σωστά. Όποιο radio button και να επιλεγεί γίνεται σωστά η δουλειά μου. Οπότε είμαστε εντάξει με τα radio buttons και πάμε να δούμε κάποια άλλα πράγματα. Πάμε να δούμε checkbox τώρα. Λοιπόν, θα κλείσω τη φόρμα μου από το κουμπάκι. Εννοείται ότι πάντα μπορώ να την κλείνω και από το χ, έτσι. Μην την κλείνω το κουμπάκι, έτσι, για να χαίρομαι που το έχω κάνει εγώ αυτό. Λοιπόν, και γυρνάμε πάλι στην περιοχή του design. Να φτιάξουμε ένα δεύτερο group box. Να βάλουμε μέσα τα checkbox μας. Ένα group box ακόμα λοιπόν. Πώς να το πούμε αυτό τώρα. Εντάξει, τώρα επειδή θα είναι πολύ απλό, θα βάζω μόνο ένα γράμμα μέσα στο πω letter. Όχι γιατί έχει και σημασία, αλλά έτσι να το πούμε κάπως. Και πάμε να βάλουμε κάποια checkbox μέσα. Checkbox λοιπόν. Σέρνω, αφήνω μέσα. Κάνω copy-paste. Για να τα κάνω 3 αυτά. Λίγο έτσι να τα φέρω λίγο καλύτερα. Λοιπόν, εντάξει, τώρα δεν θα κάνω πολλά πράγματα. Πάμε από το πρώτο. Το πρώτο να είναι A, ας πούμε, ένα A κεφαλαίο. Το δεύτερο να είναι ένα B κεφαλαίο. Και την ιδιότητα name θέλω να αλλάζω. Εδώ λοιπόν ένα
B κεφαλαίο σε αυτό, θα αλλάξουμε και το A μετά. Πάμε στο τρίτο, να είναι αυτό το C και το name και το text να το αλλάξουμε, να λέει C, ωραία. Εδώ και πάμε και στο πρώτο για να αλλάξουμε την ιδιότητα name που το ξεχάσαμε πριν. Εδώ, ωραία. Λοιπόν. Εντάξει, λοιπόν τώρα θα πάμε να δούμε πώς θα πάρει και την επιλογή από τα checkbox. Θυμίζω ότι checkbox μπορώ να έχω επιλεγμένα πάνω από ένα κάθε φορά. Δεν είναι σαν τα radio buttons που μόνο ένα μπορώ να επιλέξω. Οπότε πάμε να δούμε πώς θα φτιάξουμε τον κώδικα αυτόν για να δουλέψει αντίστοιχα σωστά. Λοιπόν, τώρα επίτηδες θα κάνω ένα λάθος για να σας δείξω τι θα συμβεί σε περίπτωση που κάνετε κι εσείς κάποιο αντίστοιχο λάθος. Έστω λοιπόν τώρα ότι κατά λάθος κάνω ένα διπλό κλικ σε ένα από τα checkbox, αυτό εδώ ας πούμε. Αμέσως δημιουργείται στην μεριά του κώδικα ένας αντίστοιχος listener για αυτό το κουμπάκι, το οποίο όμως τώρα εγώ δεν θέλω να του γράψω κάτι, δεν θέλω να γράψω στον κώδικα μου κάτι για το αν θα γίνει κλικ σε αυτό το checkbox, οπότε θέλω να το σβήσω αυτό, δεν μου χρειάζεται. Αν όμως το σβήσω μόνο από εδώ, το πρόγραμμα θα έχει πρόβλημα, δεν θα τρέχει, θα έχει bug. Για να το διορθώσω αυτό, πατάω εδώ πέρα, βλέπετε, μου λέει ένα reference, πατάω πάνω του, μου βγάζει που εμφανίζεται αυτό, οπότε πατάω διπλό κλικ και με πάει στο σημείο που υπάρχει αναφορά σε αυτό το πράγμα. Οπότε πρέπει ή να το σβήσω ή να το σχολιάσω τέλος πάντων αυτό. Εκεί που μου δείχνει την αναφορά. Και γυρνάω, τώρα βλέπετε άνοιξε μία ακόμα καρτέλα και γυρνάω εκεί που έγραφα τον κώδικα και είδατε τώρα είναι 0 τα reference πια, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα και σβήνω το αντίστοιχο που άνοιξε εδώ πέρα και δεν θα υπάρχει κανένα πρόβλημα. Έτσι, αυτό λοιπόν σας έδειξα ακριβώς γιατί μπορεί και εσείς να την πατήσετε κατά λάθος και να κάνετε κάποιο διπλό κλικ σε ένα αντικείμενο που δεν θέλατε να το κάνετε. Πάμε τώρα λοιπόν να συνεχίσουμε να του πούμε τι θα κάνουμε με τα checkbox αυτά που βάλαμε. Λοιπόν, ας δημιουργήσω τώρα άλλη μία μεταβλητή, πάλι τύπου string, που θα κρατάει ακριβώς το τι θα έχει επιλεγεί από τα checkbox. Λοιπόν, string λοιπόν, επειδή τώρα έχω βάλει ένα απλό γράμμα εκεί, θα την πω let αυτή τη μεταβλητή μου. Από το... Λοιπόν και letter δεν το έχω δώσει αλλού, έτσι ελπίζω. String letter λοιπόν, ωραία. Και πάμε τώρα στο σημείο του κουμπιού, στον κώδικα του κουμπιού του submit, έτσι, να πούμε τι θα γίνει αντίστοιχα με τα checkbox αυτά. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα πώς τα γράφουμε για τα checkbox. Λοιπόν, ξεκινάω για το πρώτο. If λοιπόν, τα έχω πει, σας θυμίζω, A, B και C, αυτά, ωραία. Οπότε ξεκινάω για το πρώτο. If A τελεία, τα έχω πει εννοώ την ιδιότητα name, έτσι έχει σημασία πως έχω πει την ιδιότητα name. Βλέπετε μου το βγάζει κατευθείαν το checked αυτό, αλλά εγώ δεν θέλω το σκέτο checked, θέλω το check state. Κατεβαίνω με τα βελάκια και πατάω tab για να το επιλέξω. Αν λοιπόν είναι το επιλεγμένο το α, οπότε πάλι εδώ γράφω check state. Ωραία. Checked, βλέπετε μου τα έχει βγάλει όλα μόνο του, τι καλό που είναι, μου τα προτείνει και δεν μπερδεύομαι εγώ. Λίγο έτσι μια ιδέα να έχω τι πρέπει να γράψω. Με βοηθάει το περιβάλλον πάρα πολύ. Λοιπόν, εδώ λοιπόν θέλω η μεταβλητή μου letter, είδατε πάλι μου την έβγαλε. Αυτή τη φορά όμως θέλω, επειδή είπαμε μπορεί να είναι πολλές οι επιλογές από τα checkbox, όχι μόνο μία, θέλω να συμπληρώνω στη μεταβλητή letter ό,τι επιλέγετε κάθε φορά από τα checkbox. Λοιπόν, αν είναι το α, θέλω να μου βάλει α. Okay. Και για να μην γράφω πολλά, θα κάνω πάλι copy-paste, να γράψω και για τα άλλα δύο, για το B και το C. Πάμε λοιπόν. B εδώ. Πάλι B.